Γεια σας, είμαι ο Παναγιώτης και είμαι ήμο, ναι, δεν πειράζει, έτσι γεννήθηκα. Δεν μπορώ, είμαι στεναχωρημένος αυτή τη στιγμή τώρα, δεν μπορώ. Θέλω να κλάψω, αλλά θα το κρατήσω μέσα μου. Σήμερα ένα πρωί και έβρεχε. Ήταν 8 Οκτώβρη, ήταν 8 το πρωί, έβρεχε έξω. Δεν μπορώ, είμαι άσχημος, δεν ξέρω τι φταίει. Πηγαίνω στο Σύνταγμα με τα παιδιά και αράζουμε εκεί, είναι πολύ ωραία. Έχω και high five και γουστάρω, ναι. Στο Σύνταγμα περνάω πολύ ωραία με τους φίλους μου. Καθόμαστε εκεί και κράζουμε τους βλάκες που περνάνε και μας κοροϊδεύουν και μας βρίζουνε. Εγώ νιώθω άσχημα όταν το κάνω αυτό, αλλά το κρύβω μέσα μου, εδώ στην καρδιά μου, τα έχω όλα τα συναισθήματά μου, δεν μπορώ, δεν ξέρω τι να πω. Έχω και γκόμενα, και γκόμενο έχω. Τους γνώρισα στο high five αυτούς, ναι. Βγαίνουμε πολλές φορές και στο Σύνταγμα, πάλι στο Σύνταγμα βγαίνουμε. Και κάνουμε και σεξ αύριο. Γουστάρω πολύ με το σεξ, ναι, μ' αρέσει. Μ' αρέσει ο έρωτας, μ' αρέσει η αγάπη, μ' αρέσει το κλάμα, μ' αρέσουν όλα, δεν μπορώ. Έχω και τα μαλλιά εδώ σας αρέσουν, τα μαλλιά είναι όλη μου η ζωή, δεν μπορώ. Δεν θα τα κόψω ποτέ, θα τα αφήσω τη φράτζα να πέσει κάτω και θα κόψω τα πάνω και θα είμαι πολύ όμορφος. Ξέρετε, χαρακώνομαι κιόλας, εδώ έχω ψαλίδια, έχω λίμες εδώ για τα νυχάκια μου και έχω και άλλη λίμα εδώ, πιο μητερή, για να χαρακώνομαι εδώ στην καρδιά μου, οπότε στη συναχωριά μου, οπότε με πληγώνουν οι φίλοι μου. Κάθομαι και χαρακώνομαι εδώ, αφήνω σχήματα, γιατί η ζωή είναι τίποτα, είναι ένα τίποτα η ζωή. Δεν μπορώ, η ζωή είναι... Δεν μπορώ δεν είναι με λέξεις, δηλαδή τώρα... Έτσι μου έρχεται να πεθάνω, να χαρακωθώ, να κόψω τα μαλλιά μου, τα νύχια μου να κόψω. Δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ. Θα πάω το βράδυ στο Σύνταγμα να ξεδώσω, μου φαίνεται. Θα γελάσω με τους φίλους μου, αλλά το γέλιο θα είναι ένα εξωτερικό θα είναι, δεν θα είναι εντός Ελλάδος. Μέσα μου τα συναισθήματά μου θα είναι πολύ λυπηρά. Σήμερα είναι Δευτέρα, μόλις άρχισε η εβδομάδα και φανταστείτε πώς θα είμαι την υπόλοιπη εβδομάδα. Περιμένω το Σάββατο να βγω με τους φίλους μου. Τι τράβα εδώ πέρα, κοίτα με. Κοίτα την θλίψη στο πρόσωπό μου ζωγραφισμένη, τα μάτια μου είναι μαύρα. Ακούστε. Δεν μπορώ καθόλου, δεν μπορώ, όχι. Τι να κάνω, πρέπει να βρω κάποιες λύσεις. Μήπως να λιμάρω τα νύχια μου, τα πόδια μου, μήπως. Δεν μπορώ καθόλου, θέλω να κόψω τα μουσια μου, θέλω να κόψω. Δεν μπορώ γαμώτο. Τι να κάνω, η ζωή είναι για μένα η ζωή, μήπως πρέπει να πεθάνω, να αυτοκτονήσω, κάτι να κάνω. Την έχω βαρεθεί, όλη μέρα στο σχολείο. Και με διώχνουν από το σχολείο γιατί είμαι ντυμένος έτσι. Μου λένε ότι είμαι σαν καρνάβαλος, αλλά τους απαξιώ. Τώρα είναι αρχή, έτσι εδώ, μέχρι στα μάτια μου. Και τους διώχνω από την καρδιά μου και από τις συναισθήματά μου και εδώ, από την καρδούλα μου, εδώ, κοιτάξτε τη. Η καρδιά μου. Μήπως θα την κόψω, μήπως θα τη χαράξω, μήπως. Κοιτάξτε εδώ, χαρακώνομαι! Κοιτάξτε με, σκοτώνομαι, αυτοκτονώ, δεν μπορώ! Έχω ιδρώσει. Τι να κάνω! Δεν μπορώ! Θέλω να δεν μπορώ άλλο. Κλείστο, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, θα κλάψω. Κλείστο.